Λοιπόν, ήρθε η ώρα για κάτι διαφορετικό. Ξεκινάμε νέα σειρά βίντεο με κύριο θέμα το branding. Θα μιλάμε για πραγματικούς προβληματισμούς του κάθε κλάδου, αναλύοντάς τους όπως ακριβώς είναι, χωρίς υπερβολές. Θα δείξουμε ότι σε κάθε προβληματισμό υπάρχει λύση αν θες να την ακούσεις. Θα επιβεβαιώσουμε πως το branding σε κάθε περίπτωση μπορεί να γίνει σύμμαχος και μια ουσιαστική επένδυση. Ανθρώπινα όπως πάντα, χωρίς περιττά λόγια, θέλοντας να δείξουμε την πραγματική δύναμη του branding. Επιλέγουμε ως πρώτο θέμα τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Σε 27 χρόνια έχουμε συνεργαστεί με πολλές μικρομεσαίες επιχειρήσεις και επιχειρηματίες. Γνωρίζουμε την δύναμή τους και τις αδυναμίες τους. Ξέρουμε ότι έχουν όλοι τις ίδιες σκέψεις, τους ίδιους προβληματισμούς και τις ίδιες φοβίες. Ζουν όλοι μέσα στην ίδια πραγματικότητα υπό μία έννοια. Μείνετε συντονισμένοι για το πρώτο επεισόδιο.